Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα, κάνε εγγραφή στο κανάλι. Ακολούθησε με στο Instagram τα Romania κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα. Στο Facebook τα Romania Destiny σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα μας. Για να δούμε τι θα μας βγάλει σήμερα, ποια ιστορία. Για να δούμε ποια ιστορία. 10 πεντάκτηνα. Κάποιες αλλαγές γίνονται στα οικονομικά σου, επαγγελματικά σου, που έχουν να κάνουν με επιτυχία οικονομική και γενικότερα, επειδή εμείς εδώ συνήθως μιλάμε για τα ερωτικά μας, βέβαια και για τα επαγγελματικά, για όλα, αλλά τα ανοίγματα γίνονται για τα ερωτικά, αυτού του είδους τα ανοίγματα, δείχνει ότι κάποιος θέλει να νιώσει ασφάλεια, και ίσως είσαι εσύ, ίσως είναι το άλλο άτομο ή και οι δυο που σε ενδιαφέρει και γενικότερα δείχνει ότι αυτός ο άνθρωπος που σκέφτεσαι, με αυτόν μπορείς να κάνεις μακροπρόθεσμη επένδυση σε εισαγωγικά, γιατί μπορεί να δουλεύετε και μαζί με αυτό το άτομο ή να δημιουργήσετε κάτι μεταξύ σας για να έχει ρίζες ερωτικές και επαγγελματικές ταυτόχρονα, δηλαδή μια συνεργασία. Μάλιστα. Τι γίνεται με τα πεντάκτηνα σήμερα, Παναγία μου. Η αλήθεια είναι ότι βγαίνουν σωστά, γιατί έχουμε μία πανσέλινο αύριο, η οποία γίνεται στον εγώ καιρο, άρα θα επηρεαστούν όντως όλα τα ζώδια της γης, όχι μόνο βέβαια, αλλά και έχει μια ενέργεια που αυτό το χρονικό διάστημα έχει να κάνει πολύ με τα οικονομικά μας, πολύ με τη σταθερότητα, θα νιώσουμε σταθερότητα, δεν θα νιώσουμε σταθερότητα, ξέρεις, είναι όλα βέβαια, εξού και τα 5 πεντάκτηνα, μια βεβαιότητα στη ζωή σας σε ό,τι αφορά για το συγκεκριμένο πρόσωπο στο παρελθόν, δείχνει ότι στηρίξατε έναν άνθρωπο. Εδώ τώρα μου βγάζει λίγο το 2018, αν σου λέει κάτι, εσένα, έναν Ταύρο, εδώ επίσης, ένα Παρθένο, ναι, ένα Ταύρο και ένα Παρθένο βγάζει έντονα, αλλά είπαμε παίζει και ο εγώ καιρος πάρα πολύ λόγω της Πανσελίνου που είναι αύριο. Εκεί το 2018 δεν ξέρω με τα οικονομικά σου τι είχε γίνει ή μετά από εκεί και δόθε, δηλαδή όλο αυτό το χρονικό διάστημα αν παλεύεις και αν αυτός ο άνθρωπος που σκέφτεσαι, είπαμε, έπαιξε κάποιο ρόλο στα οικονομικά σου, το γνώρισες στη δουλειά σου ή τέλος πάντων αυτός ο άνθρωπος γιατί χωρίσατε, ας πούμε, τα οικονομικά σου δέχτηκαν ένα πάρα πολύ σοβαρό πλήγμα. Με την κάρτα του καλού μάγου, να στο πω έτσι, με το νούμερο 1, τον Ταρό, βρίσκεσαι σε μια φάση, ξαναλέω, μεγάλων αλλαγών. Δεν ξέρω αν το νιώθεις μέσα σου, έξω σου, δεν ξέρω αν νιώθεις αυτές τις αλλαγές. Το θέμα είναι ότι θα γίνουν και θα είναι ριζικές, ξαναλέω. Και το ζήτημα είναι ότι πρέπει, λέει, να είσαι συγκεντρωμένη σε αυτές τις αλλαγές. Να τις σκέφτεσαι, να τις θέλεις, να τις αναζητάς. Να τις αναζητάς γιατί δεν πρέπει να μείνεις πίσω. Γιατί, περίμενα, θα σου πω τώρα μισό λεπτό, θα σου πω λίγο το χρονικό διάστημα. Μέχρι το Σεπτέμβριο πρέπει να δεις τι θα κάνεις. Μέχρι το Σεπτέμβριο. Έχεις ένα μεγάλο, εντάξει, τι είναι τώρα, Ιούλιος, έχεις ένα δίμηνο να δεις τι θα κάνεις για τη ζωή σου, για σένα, προσωπικός. Καταλαβες, να δεις τι θα κάνεις. Αυτό γιατί είπαμε ότι είναι μέσα στα πλαίσια των αλλαγών. Αν θέλεις, παράδειγμα,
να έχεις επανασύνδεση. Στο λέω 100 φορές, το έχω πει. Εάν έχεις λοιπόν, πώς το λένε, να έχεις στο μυαλό σου ότι θέλεις επανασύνδεση, θα το παλέψεις. Αν όχι, θα πρέπει να τον ελευθερώσει αυτόν τον άνθρωπο μέχρι, ξαναλέω, μέχρι το Σεπτέμβριο θα πρέπει να έχεις πάρει απόφαση. Κατάλαβες? Αυτό είναι το θέμα. Είσαι έτοιμος, έτοιμη να το κάνεις αυτό? Αυτή είναι η ιστορία. Είσαι έτοιμος, έτοιμη? Λοιπόν, άρα, πάμε να δούμε τι θα γίνει. Πάμε να δούμε τι θα γίνει εδώ. Είναι λίγο, ξέρεις, με βλέπεις λίγο σκεπτική, γιατί αυτό το διάστημα το τελευταίο είναι έντονες οι ενέργειες. Ξέρω ότι μπορεί κάποιοι να το καταλαβαίνετε και όχι να το καταλαβαίνετε, λάθος έκφραση, να το νιώθετε. Ναι, για τα δύο κύπελα, όλα αυτά γίνονται για την αγάπη, βέβαια. Ακριβώς. Είναι λοιπόν τόσο έντονες οι ενέργειες, τόσο έντονες, που θα πρέπει να μπεις σε αυτή την κατάσταση για να δεις τι γίνεται. Δηλαδή, τέλος πάντων, με τα δύο κύπελα λοιπόν εδώ έχουμε μία ενέργεια ιδιαίτερη. Τα δύο κύπελα είναι μία κάρτα που παλεύει η αγάπη, παλεύει η αγάπη για, πώς το λένε, για να είναι μαζί. Αυτή η αγάπη δεν είναι μια αγάπη έτσι απλή, να το πω έτσι, είναι ο ένας το άλλο μισό του άλλου. Οπότε έχουμε ένα θέμα εδώ, που σημαίνει ότι εδώ λέει σαν να ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει, σου λέει ότι περίμενε με, μην σταματάς να ενδιαφέρεσαι για μένα, περίμενε με. Καταλαβαίνεις? Εσύ από την άλλη, όλο αυτό το χρονικό διάστημα που έχει περάσει και νιώθεις την αδικία και νιώθεις ότι είσαι αδικημένη σε αυτή τη ζωή, λες, είσαι σε μια φάση που πρέπει να πάρεις την απόφαση, σου είπα και σου ξαναλέω. Έχει να κάνει μέχρι και το Σεπτέμβριο, πολύ αυτό. Καταλαβες? Δύο κύπελα έχουν να κάνουν με τον καρκίνο. Είπαμε ο καρκίνος έχει να κάνει με τον Δία που είναι πάνω του, και οπότε εδώ τώρα θα μας πεις εσύ, θα το πεις στον εαυτό σου, δηλαδή όχι σε μένα, τι θα κάνεις. Μάλιστα. Για πάμε να δούμε λίγο παρακάτω. Ναι, βλέπεις ότι τώρα έρχεται μία ισορροπία, προσπαθεί να έρθει μία ισορροπία, η οποία ισορροπία έχει να κάνει με το τι σου χρωστάει η ζωή. Τι σου χρωστάει η ζωή. Καταλαβαίνεις. Και η ζωή, λες εσύ, μου χρωστάει να έρθει η ισορροπία στη ζωή μου, στην αγάπη και στα οικονομικά. Καταλαβαίνεις. Τέλος πάντων, το θέμα είναι με τα 6 πεντάκτηνα, μας λέει εδώ ότι βρίσκεσαι σε μία φάση που έχεις δώσει πάρα πολλά στο παρελθόν, είσαι σε μία φάση που λες ότι θα γίνει μια ανταλλαγή, εδώ περιμένω αυτό που έχω δώσει να μου επιστραφεί. Επίσης λέει εδώ αυτή η κάρτα με τα 6 πεντάκτηνα ότι θα βρεθεί μια λύση σε κάτι που έχω κατανοήσει στο παρελθόν που με είχε διαφύγει, γιατί είπαμε ότι όταν παλεύουμε για αυτήν την κατάσταση μαθαίνουμε κιόλας. Το 6 έχουμε να κάνουμε
το 6 που βγαίνει έχει να κάνει και με τους εραστές, πως βγήκε εδώ το 2 κύπελα που είναι η δίδυμη σου φλόγα, η αδερφή ψυχή σου, και οι εραστές είναι κάτι το ίδιο. Έρχεται λοιπόν στη ζωή, παλεύεις δηλαδή για την καρμική σου σχέση. Έρχεται λοιπόν μια ισορροπία σε κάτι που αφορά εσένα και το άλλο άτομο, και αυτό λέει θα σας θεραπεύσει και τους δύο θα σας θεραπεύσει. Γιατί έχει γίνει κάποιο είδους, τι ωραία, ανταλλαγή εδώ μεταξύ σας, δηλαδή στο παρελθόν έχετε πει εσείς οι δύο, είχατε κάποια κοινά όνειρα, κοινούς στόχους και είχατε δώσει πράγματα σε αυτόν τον άνθρωπο, όχι πράγματα, αγάπη, χρήματα, κάτι του δώσατε τέλος πάντων. Και σας βγάζει ότι είστε ένα άτομο το οποίο θέλετε να δίνετε στη ζωή σας, σας ενδιαφέρει πάρα πολύ, σας ενδιαφέρει πάρα πολύ να έχετε καλή ενέργεια στους άλλους, έτσι. Και τώρα περιμένετε όμως αυτό που έχετε κάνει, πώς το λένε, αυτό που έχετε δώσει είπαμε, να επιστραφεί σε εσάς. Μάλιστα. Okay. Με τους 4 ράδους λοιπόν έχουμε ότι τώρα πια εσείς θέλετε με κάποιον τρόπο να πατήσετε τα πόδια σας στη γη. Δεν θέλετε, βλέπεις, βγάζουμε τα πεντάκτηνα που και αν δεν βγήκαν σήμερα κάρτες με τα πεντάκτηνα μέχρι τώρα, θέλεις να πατήσεις τα πόδια σου στη γη. Θέλεις γάμο στη ζωή σου, ή είσαι παντρεμένη και θες τον άντρα σου πίσω, ή τέλος πάντων θέλεις με αυτόν τον άνθρωπο να έχεις μία δέσμευση, μία σιγουριά, ξανά το ίδιο. Λοιπόν, τώρα λοιπόν τα θέματά σας, εσάς των δύο, σε ό,τι έχετε περάσει στο παρελθόν, από ό,τι έχετε περάσει, τώρα θα αρχίσουν να μπαίνουν σωστά σε μία σειρά και να χτίσετε ένα σπίτι. Εδώ οι 4 ράβδοι έχουν να κάνουν με την θεμελίωση ενός σπιτιού, ενός γάμου, ευτυχία μέσα σε αυτό το σπίτι, γιατί λέει τώρα θα αρχίσει, σου είπα, να νιώθεις κάπως περίεργα, έντονα, ενέργεια έντονη, χαράς, σαν να λες γιατί εγώ είμαι τόσο χαρούμενος, χαρούμενη, τι συμβαίνει, γιατί δίπλα σου η ενέργεια, όχι δίπλα σου, μέσα σου η ενέργεια, έχει να κάνει με την κίνηση, ότι κάτι θα γίνει γρήγορα, κάτι θα αλλάξει γρήγορα. Το θέμα είναι λοιπόν εδώ ότι θα κάνει μία κίνηση ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει για να έρθει σε εσένα, και αυτός ο άνθρωπος λέει στο παρελθόν είναι ένας τύπος που ήταν ή παντρεμένος ή υπήρχε άλλο πρόσωπο μεταξύ σας, έτσι. Πώς το λένε, και να τον έχεις διεκδικήσει εσύ αυτόν τον άνθρωπο, να τον έχεις διεκδικήσει, γιατί έχω τους 6 ράβδους εδώ που είναι η μάχη που δίνω για αυτή την κατάσταση, για τον άνθρωπό μου. Το θέμα ποιο είναι τώρα, ότι αυτός εδώ, ο τύπος, μας λέει ότι στο παρελθόν ήταν λίγο, ήξερε ότι ζει κάτι μοναδικό μαζί σου, αλλά δεν είχε την ισορροπία, δηλαδή άμα ήταν και άλλο άτομο μεταξύ σας, δεν υπήρχε ισορροπία, δεν ήξερε από ποια πλευρά να πάει. Γενικά όμως είναι μία κάρτα για εσένα αυτή, που έχεις τώρα τον Δία επάνω σου, άρα είσαι πολύ έντονα στην ενέργεια του καρκίνου, κάπου έχεις καρκίνο στο χάρτη σου, κάπου. Τέλος πάντων, και εσύ λες ότι εγώ θέλω να μου αναγνωρίσει αυτός ο άνθρωπος αυτά που έχω δώσει και και εγώ βάζω τα όρια μου τώρα για αυτό, δηλαδή δεν θα τον δεχτώ, μάλλον πάμε για επανασύνδεση εδώ, γιατί είπαμε με τα 2 κύπελα ότι αυτός ο άνθρωπος λέει μη σταματήσεις να παλεύεις, τους 6 ράβδους, φτάνει εκεί. Και εσύ σαν να νιώθεις ότι είσαι πολύ κοντά στο επίτευγμα της νίκης που τόσο πολύ θέλεις να έχεις σε σχέση με αυτόν τον άνθρωπο,
και ότι μέσα από όλο αυτό εσύ θα νιώσεις δυνατός, δυνατή, γιατί λες ότι ξέρω ότι θα έρθει αυτός ο άνθρωπος, αλλά εγώ βέβαια έχω εξαντληθεί με όλο αυτό, δηλαδή με όλη αυτή τη μάχη που έχω δώσει, αλλά ξέρω ότι μέσα του αυτός ο άνθρωπος έχει, ξαναλέω, την ίδια, ακριβώς την ίδια σκέψη με εσένα. Και επίσης έχετε πολύ, πες το, σεξουαλική σύνδεση μεταξύ σας και με πάτε στον υπότι ξυφών, πάτε στον υπότι ξυφών που, πες το, εδώ αυτός ο υπότης, πώς το λένε, πρέπει λίγο να τα πάει στο κρανίο, χωρίς να παρεξηγείτε την λέξη. Λέτε λοιπόν ότι εξελίσσομαι και θέλω να παλέψω. Βλέπεις 2 κάρτες σχεδόν ίδιες είναι. Εντάξει. Δηλαδή ότι νιώθεις ότι από αυτόν τον άνθρωπο που θες να παλέψεις σου ανήκει κάτι και θέλεις να κινηθείς και πιο γρήγορα αυτό το χρονικό διάστημα. Απρόβλεπτα γεγονότα λοιπόν θα γίνουν, γιατί εσύ τώρα δείχνεις έναν υπερβολικό ζήλο, γιατί λες διψάω για νίκη, διψάω να κερδίσω, θέλω να κερδίσω για κάτι που έγινε από τις 11 Μαΐου μέχρι τις 10 Ιουνίου. Αυτός ο υπότης, με συγχωρείτε, είναι ο φύλακας που εσύ πιστεύεις ότι, συγγνώμη, πιστεύεις ότι εγώ μπορώ να φυλάξω τη σχέση μου γιατί θα παλέψω για αυτήν και θα βρω και λύσεις. Έχω αναλύσει τα πάντα και θα βρω τις λύσεις γιατί έχω μάθει πώς να χειρίζομαι τις μάχες, έχω μάθει πώς να χειρίζομαι, βλέπεις τους 5 ράβδους που τους ανέφερα πριν. Έχω μάθει λοιπόν ότι όλοι αυτοί που είναι εναντίον μου και μου φέρνουν εμπόδια σε αυτό που θέλω να κάνω, γιατί εδώ είπαμε σου έφεραν πολλοί κόσμος εμπόδια στο παρελθόν, έτσι. Τώρα λες εσύ, εγώ θα νικήσω και είμαι πολύ, πώς το λένε, έτοιμη. Άρα εδώ λες ότι βάζω όρια και είμαι διατεθειμένη ή διατεθειμένος να χάσω κάποια πράγματα από τον εαυτό μου, ίσως και υλικά πράγματα, αλλά θα κάνω ένα γερό ταρακούνημα στους ανθρώπους που έφεραν εμπόδια και τώρα είναι μια μεγάλη δοκιμασία που περνάω, γιατί εγώ λες πέρασα μεγάλη απογοήτευση όλο αυτό το χρονικό διάστημα και τώρα μου προκαλούν όλη την ενέργεια, γιατί εγώ πια δεν μπορώ να ζω σε αβεβαιότητα, το φωνάζεις αυτό και στο φινάλε λες έχω τη φιλοδοξία, όπως είπαμε πριν, να κερδίσω τον ανταγωνιστή μου. Άρα εδώ πέρα είπαμε ότι υπάρχει ένα γυναικείο πρόσωπο, έχεις ανταγωνίστρια εδώ ή τέλος πάντων ανταγωνιστή αν είσαι άνδρας που ακούς. Το θέμα είναι ότι αυτός μπορεί ο άνθρωπος, ο ανταγωνιστής σου τέλος πάντων να είναι σε έναν επαγγελματικό χώρο, νάτικη εγκράτεια, ένας τοξότης εδώ. Ένας τοξότης λοιπόν που λέει ότι, πώς το λένε, ότι πρέπει να φέρει μια ισορροπία μέσα του. Εσύ μπορεί να είσαι στην ενέργεια του τοξότη, λέμε τώρα, έτσι, μπορεί. Αλλά στην κατάστασή σου, λες ότι που βρίσκεσαι τώρα έχεις καταλάβει ότι κάτι γίνεται σαν πεπρωμένο στη ζωή σου, ότι κάπως παλεύεις για το καρμικό σου και το θέμα είναι ότι εσύ προσπαθείς μέσα από διάβασμα που κάνεις, από μόρφωση, να το πω σε αποσοφία, από ερμηνείες κτλ. Να καταλάβεις τι είναι όλοι αυτοί οι συμβολισμοί, τα σύμβολα που βλέπεις, αυτά που ακούς, αυτά να συνειδητοποιήσεις και να φέρεις μια καθαρή ισορροπία μέσα σου σε κάτι που αφορά την αγάπη. Το θέμα λοιπόν είναι ότι εσύ είσαι σε μια φάση τώρα που λες για να πετύχω αυτό το στόχο που έχω, γιατί είπαμε ο τοξότης είναι και οι στόχοι, προσπαθείς να βρεις
την πιο χρυσή τομή για σένα τώρα πια, και λες ότι έχω κάνει πάρα πολύ υπομονή και ίσως να χρειαστεί, όχι ίσως να χρειαστεί, παλεύω τώρα, είμαι στο τελευταίο σημείο και για να φέρω αυτή την ισορροπία στη ζωή μου, θα αποφύγω άλλες συγκρούσεις, έχω βάλει τα όρια μου, έτσι. Και επίσης κάτι άλλο που λες εδώ είναι ότι και οι άλλοι πρέπει να κάνουν κάποιον συμβιβασμό σε σχέση με μένα. Με τον Ιεροφάντη που είναι η ενέργεια τώρα, ρε παιδί μου, μιλάει, σου είπα όλο το άνοιγμα για κάποιον γάμο, βλέπεις εδώ 4 ράβδοι από πάνω, ο Ιεροφάντης από κάτω, βλέπεις, και η κάρτα του Ιεροφάντη τους 4 ράβδους δείχνει στην ουσία. Με τον Ιεροφάντη λοιπόν, τι γίνεται, τι κάνεις εσύ, λες ότι αν είναι αυτός ο άνθρωπος παράδειγμα παντρεμένος, θα πρέπει να πάρει απόφαση τι θα κάνει. Θα χωρίσει, γιατί λες εσύ ότι εγώ πρέπει να φέρω μια ισορροπία εδώ πέρα. Από την άλλη, έχω να κάνω με τον Ταύρο που αναφέραμε στην αρχή και έχει να κάνει, πώς το λένε, με τον νόμο, δηλαδή ότι δεν θέλεις να ζεις σε κάτι παράνομο, θέλεις να είναι ξεκάθαρα τα πράγματα. Δηλαδή, μπορεί να είσαι εσύ, είπαμε, παντρεμένη, αυτός ο άνθρωπος παντρεμένος, καταλαβαίνεις. Και γενικότερα δεν αντέχει το μυαλό σου να περνάς μία τέτοια κατάσταση. Δηλαδή λες ότι εγώ θέλω να φύγει από πάνω μου ένα βάρος, να θεραπευτώ, να φέρω μια ισορροπία, και όλο αυτό το χρονικό διάστημα που έμεινα μόνη, πήρα τις αποφάσεις, πώς το λένε, να μην είμαι, όπως είπαμε λίγο πριν, στα σκοτάδια, και έμαθα μέσα από τα λάθη μου, έχει δημιουργηθεί μια εμπειρία μέσα μου, και υπακούω τους κοινωνικούς κανόνες, να στο πω έτσι, γιατί θέλεις να έρθει, όπως είπαμε, η ισορροπία, και αρκετά θυσιάστηκες με τη Βασίλισσα Νερού, ωρε Παναγία μου, αμάν. Με τη Βασίλισσα Νερού λοιπόν έχεις θυσιαστεί πάρα πολύ, και μάλιστα μπορεί με αυτό το άτομο ή με την οικογένεια αυτού του ανθρώπου να ήσουν φιλικό πρόσωπο. Εδώ τώρα είναι λίγο θέμα αυτό. Τέλος πάντων, το ζήτημα είναι ότι αυτό που βλέπω εγώ είναι ότι υπάρχει μια προοπτική για εσάς τους δύο, έτσι. Πάλι θα σου μιλήσω, η Βασίλισσα του Νερού έχει να κάνει πάλι με το καρκίνο, σου είπα, γιατί τώρα είναι ο Δίας πάνω και περιμένει αυτή η Βασίλισσα τα δώρα της. Ορίμασες τώρα, το πιο βασικό για μένα είναι ότι έχεις οριμάσει για να κάνεις κάτι ουσιαστικό που αφορά τη σχέση σου. Το άτομο που σε ενδιαφέρει και αυτό πλησιάζει να οριμάσει, και θα δεις ότι θα έχεις, οριμάζει, ναι, ακόλουθος, ναι, ράβδον, τείνει να οριμάσει τέλος πάντων, για να έχετε κάποια, πώς το λένε, κάποια επιτέλους επιτυχία, πώς το λένε, μεταξύ σας, γιατί αυτός ο άνθρωπος, είπαμε ότι μπορεί να είναι παντρεμένος και πρέπει να δείξει μία εξέλιξη, ή το θέμα είναι ότι δεν μπορεί πια να ζει έτσι απλά στην περιέργεια και μόνο, πρέπει να προχωρήσει και στο παρακάτω και να ξεκαθαρίσει με τον ήλιο τι είναι όλο αυτό, γιατί λέει ότι εντάξει, του δικαιολόγησες αυτού του ανθρώπου τα πάντα, αλλά τώρα πια λες θα του δώσω μία ευκαιρία, ακόμα μία, εύχομαι να έχει μάθει. Ο ακόλουθος των ράβδων είναι σε όλα τα ζώδια της φωτιάς, κρυός λέων τοξότης, και επίσης λέει ότι αυτό το άτομο μέχρι τώρα έκανε τα δικά του, δηλαδή ήθελε όλα τα φώτα πάνω του και ήθελε, έτσι με αυτόν τον τρόπο δημιουργούσε μια ασφάλεια στον εαυτό του. Το θέμα όμως είναι
ότι πρέπει, λες εσύ, να του δώσω μία ευκαιρία να ξεκινήσετε κάτι καινούριο ξανά, δηλαδή να σταματήσετε, μάλλον όχι, να συνεχίσετε από εκεί που είχατε σταματήσει τα πράγματα, αλλά με τελείως διαφορετικό τρόπο. Και τα πράγματα μπορεί να είχαν σταματήσει και πριν 1 χρόνο, καταλαβες. Και τώρα πάει να ολοκληρωθεί όλο αυτό, δηλαδή τώρα λέτε ότι του δίνετε απλόχερα την αγάπη σας, γιατί είπαμε ότι εσείς πήρατε τα μαθήματά σας και ξέρετε τι θέλετε, άρα περιμένετε να δείτε τι θα κάνει αυτό το άτομο που παλεύετε, ξαναλέω, και βάζετε και όρια και χαμός, και λέτε ότι δεν αντέχετε άλλο την αλαζονία αυτού του ανθρώπου και θα δώσετε μία, ξαναλέω, τελευταία ευκαιρία, το τονίζω, γιατί βλέπω και τα 7 κύπελα γι' αυτό. Μία τελευταία ευκαιρία, η οποία ευκαιρία έχει να κάνει με το αν θα κάνει την καλύτερη επιλογή για αυτόν, καταλαβες. Και γυρίζουν τώρα, είσαι στη φάση, δες τώρα σε ποια φάση είσαι, να σου δώσω καταλάβεις. Θυμάσαι που βγαίνει συνέχεια ο τροχός, αν τα παρακολουθείς βέβαια τα ανοίγματά μου. Είσαι στη φάση, πάει να ξεκινήσει ο τροχός να γυρίζει και αυτός ο άνθρωπος πρέπει να πάρει τις αποφάσεις, γιατί δεν γυρίζει μόνο για σένα, γυρίζει και για αυτόν. Είναι στη φάση λοιπόν που πρέπει να μπει σε μία αλλαγή, γιατί δεν παίρνεις αυτόν τον άνθρωπο να μένει στάσιμος. Είναι ένα νούμερο το 7, γι' αυτό και πολλοί άνθρωποι λέμε το τυχερό. Είναι ένα ιερό νούμερο, είναι ένας αριθμός πολύ ιερός. Βρίσκεσαι λοιπόν σε μία διαδρομή που πρέπει να πάρει μία κατεύθυνση στη ζωή σου, και η κατεύθυνση έχει να κάνει με τη σταθερότητά σου. 4 ράβδοι και ο ιεροφάντης, ξαναδείχνω, είναι σαν να είναι οι 4 ράβδοι. Πρέπει να μάθει, να μας πει αυτός, έμαθε ή αυτή δεν έμαθε, όλο το άνοιγμα γι' αυτό μιλάει. Πρέπει να μπει αυτός ο άνθρωπος στις προκλήσεις που είχες μπει εσύ πιο πριν. Εσύ είπαμε μαθήματα πήρες, αυτό το άτομο όμως τα πήρε, πρέπει να μας πει τι διαλέγει, όπα, και μας λέει ότι είναι ανασφαλής, αυτά είναι, κατάλαβες. Αυτό είναι το θέμα τώρα, κατάλαβες τι παθαίνω. Ότι αυτός ο άνθρωπος έχει πολύ μεγάλη ανασφάλεια για να, στη δομή της ζωής του, άρα είναι από παιδική ηλικία, έχει να μας πει ότι ήταν ένα άτομο το οποίο ήταν περιορισμένο, δεν είχε ελευθερία στη ζωή του, δεχότανε μια πίεση, όμως εδώ μας λέει ότι αυτός ο άνθρωπος σε όλο αυτό το χρονικό διάστημα της ζωής του μέχρι τώρα, το μόνο που ένιωθε είναι ότι έπρεπε να απελευθερωθεί από κάτι το οποίο, ξαναλέω, και πρέπει να απελευθερωθεί. Η κάρτα με τα 8 ξύφη μας μιλούν για απελευθέρωση. Και τώρα τι έχουμε στο δίδυμο, έχουμε τον ουρανό, νομίζω κάτι έχουμε, που είναι ένα μάθημα που πρέπει να πάρει όπως και δίποτε, γιατί θα κρατήσει 7 χρόνια. Άκου τώρα αυτό, άκου τώρα. Ο ουρανός, νομίζω, δεν θυμάμαι, γιατί σου λέμε την αστρολογία δεν το έχω, νομίζω ότι είναι ο ουρανός στους δίδυμους και αυτό θα κρατήσει 7 χρόνια. Και αυτή η κάρτα έχει να κάνει με τους δίδυμους. Έχει να κάνει με τους δίδυμους, που είναι το 8 ξυφών, και οπότε τι γίνεται εδώ, λέει ότι μέχρι τώρα αυτό το άτομο νιώθει είτε στο γάμο του, είτε σε μια σχέση που έχει πέρα από σένα, είτε από τη ζωή του όλη, νιώθει περιορισμένο και φυλακισμένο. Το θέμα λοιπόν είναι ότι ίσως και εσείς είσαστε έτσι, να είχατε τις ίδιες ομοιότητες από παιδικές ηλικίες, να μην, πώς το πω, να είχατε συνέχεια ανθρώπους να σας λογοκρίνουν, να μην σας επενούν, να σας κάνουν όπως και να έχει, να είναι χειριστικοί απέναντί σας, όπως και σε αυτό το άτομο, ξαναλέω, και να νιώθατε περιορισμένοι και να μην μπορούσατε να ξεφύγετε,
όλο αυτό το χρονικό διάστημα. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος φοβάται ότι εάν θα πάρει την, πώς το λένε, ευθύνη να ελευθερωθεί, φοβάται μήπως δεν τα καταφέρει. Και μετά τι θα κάνει? Κατάλαβες, μετά τι θα κάνει, πού θα πάει? Αυτός ο εγκλωβισμένος άνθρωπος, καταλαβες, και πολύ αυτό, πρόσεξε, το κάνει από το Νοέμβριο. Σου αναφέρομαι πάρα πολλές φορές το Νοέμβριο, αλλά η κάρτα της κρίσης με πάει εκεί έντονα, γιατί έχει να κάνει και με τον Πλούτονα, αυτή η κάρτα εδώ, η κάρτα της κρίσης, και το θέμα είναι ότι κάτι πρέπει να κρυθεί εδώ και νιώθεις και εσύ ότι θέλεις να τελειώσει όλο αυτό, να πάρεις μια απάντηση από όλα αυτά και να κρυθείς αν έκανες κάτι κακό ή καλό κτλ. Αλλά να δεις ρε παιδί μου, να σου αποκαλυφθεί, άκου τώρα. Τι είναι πεπρωμένο να γίνει σε αυτήν την κατάσταση? Τι είναι γραφτό? Λες, θέλω να μάθω, το ζητάς, παλεύω για να μάθω. Τι είναι αυτό γραμμένο να γίνει σε εμάς? Άρα λοιπόν εδώ μας λέει ότι ήρθε η ώρα να γίνει κάτι συνταρακτικό στη ζωή σου, να πάρεις μια απάντηση από το σύμπαν ότι εάν στην τελευταία ευκαιρία που δίνεις σε αυτόν τον άνθρωπο δεν πάρει τη σωστή απόφαση, δεν ξεκαθαρίσει με τον ήλιο και να παλέψει με τα 8 ξύφη και φοβηθεί, θα πρέπει να αλλάξεις την πορεία σου. Εάν όμως το κάνει και παλέψει και, πώς το λένε, τον καλεί αυτή τη στιγμή το σύμπαν, τον καλεί αυτόν τον άνθρωπο να πάρει αποφάσεις και δεν το κάνει, βλέπεις αναποφάσιστος, 2 ράδια, αμάν Παναγία μου, τον καλεί που τον καλεί λοιπόν ή την καλεί αν είσαι αγόρι που ακούς. Να πάρει αποφάσεις και δεν πάρει, σημαίνει ότι αυτός ο άνθρωπος δεν είναι ακόμα έτοιμος και το θέμα είναι ότι εσύ προσπαθείς να βρεις αυτή την ισορροπία και θα πρέπει να τη βρεις, να την ψάξεις αλλού. Άμα δεις, ξαναλέω, ότι αυτό το άτομο δεν παίρνει αποφάσεις. Θυμήσου κάπου τα 6 πεντάκτηνα νάτα. Ξεκινήσαμε με τα 2 κύπελα που παλεύουμε για την αγάπη. Τη μία σου λέει μη σταματάς να παλεύεις για μας. Μας τελειώνεις τους 2 ράδους που ενώ σου λέει μη σταματάς να παλεύεις, εγώ λέει δεν ξέρω τι να κάνω, είμαι σε ένα σκοτάδι. Αχ, θα τρελαθώ, θα τρελαθώ. Και από την άλλη λέει ότι υπάρχει και μια κακή ενέργεια μέσα σε όλο αυτό, γι' αυτό βγάζει πολύ τον Ιεροφάντη που είναι η κεντρική σου κάρτα. Επίσης λέει ότι, πώς να σου το πω, ότι σε περιμένει μια τεράστια έκπληξη από αυτόν. Θα δω εγώ ποια θα είναι η έκπληξη, δεν μπορώ να το αφήσω έτσι. Και έχει να κάνει και, πώς να σου το πω τώρα, φοβάται αυτός ο άνθρωπος ότι αν θα κάνει μία καινούρια αρχή, φοβάται τι θα ταρακουνήσει συνθέμελα στη ζωή του. Όμως ήρθε η ώρα να το κάνει αυτό και να αναλάβει δράση, να πάρει απόφαση τέλος πάντων, για να βάλει το στόχο που έχει να κάνει με την ενέργεια της φωτιάς, να δώσει μία μάχη, γιατί τέλος πάντων εγώ καταλαβαίνω έτσι πως το πάει, ότι θα τη δώσει τελικά τη μάχη, παρά τα διλήμματα που έχει αυτό το άτομο. Επίσης θέλει να έχει το πάνω χέρι αυτός. Ναι, θα τα γκρεμίσει όλα. Πήρε τα μαθήματα, παίρνει τα μαθήματα. Εγώ ρώτησα να δω τι θα γίνει, ποια θα είναι η απόφαση αυτού του ανθρώπου. Μας λέει ότι θα γκρεμίσει τα πάντα για να τα ξαναχτίσετε από την αρχή. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, που μας λέει ότι βλέπεις, έχω και τον ήλιο εδώ, έχουμε τη φιλοδοξία λοιπόν να ζήσουμε μαζί με αυτόν τον άνθρωπο, να κάνουμε μία καινούργια αρχή μαζί, να πάμε τη ζωή μας ένα βήμα παραπέρα, μέσα από μία τεράστια κρίση που περάσαμε, μέσα από ένα πεπρωμένο που είναι, προσπαθούμε να ρωτήσουμε το σύμπαν και μας απαντάει με την κάρτα της κρίσης, μας απαντάει ότι
Πρέπει να κινητοποιηθεί αυτός ο άνθρωπος, δεν μπορεί να μείνει άλλος στάσιμος. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος θα αυτοκαταστραφεί και θα ξαναγεννηθεί. Έχει να κάνει και με το πύργο, κάπου σου μίλησα και για το Σκορπιό, δεν θυμάμαι τώρα πού. Τέλος πάντων, λες ότι εγώ δεν θα παλέψω άλλο μόνη μου, θέλω να κάνεις και εσύ μία κίνηση και αυτός ο άνθρωπος τα διαλύει. Γιατί λέει ότι εγώ θέλω να εξελιχθώ, δεν μπορώ να μείνω στάσιμος και η εξέλιξη αυτή είναι για σας τους δύο και με τον ακόλουθο Ξυφών, παίρνει τις αποφάσεις του και με τον βασιλιά των Ράβων, αυτός ο βασιλιάς έχει να κάνει με το ότι θα βρει τη δύναμη τελικά, να τα ξεκαθαρίσει όλα, βλέπεις πως είναι. Έχετε πάρα πολλά εμπόδια, θα τολμούσα να πω ότι υπάρχει και πολύ κακή ενέργεια μεταξύ σας. Δεν θα τολμούσα, θα το πω ευθέως. Υπάρχει πάρα πολύ κακή ενέργεια μεταξύ σας, γι' αυτό νιώθατε εσείς και οι δυο εγκλωβισμένοι σε καταστάσεις. Θεραπεία Αρχάγγελος Μιχαήλ εδώ, εγκράτεια, πολλή ενέργεια φωτιάς, όλα τα ζώδια έχουν βγει σχεδόν και λέει εδώ ότι πάλεψε για την αγάπη μας όπως θα παλέψω και εγώ, μόλις πάρει την απόφαση θα τα γκρεμίσει όλα, ξαναλέω. Βασιλιάς Ράβων, Βασίλισσα Νερού, η νίκη πάνω στη Βασίλισσα και με την κάρτα της κρίσης ότι το σύμπαν σας θέλει μαζί, όπως και να έχει το θέμα, και με τον ήλιο ήρθε η ώρα να πάρετε αυτό που σας αξίζει, μια καθαρή ενέργεια με χαρά, με απόλυτη χαρά, απόλυτη ευτυχία μεταξύ σας. Τώρα, ξέρεις, άμα πω τι έγινε στη ζωή του καθενός, εδώ μπορεί να μας πάρει πάρα πολλές ώρες, αλλά η γενική εικόνα του σημερινού ανοίγματος είναι αυτή, ότι θα σπάσετε τα δεσμά σας και οι δυο, γιατί μπορεί να είστε και οι δυο δεσμευμένοι κάπου. Η δέσμευση του καθενός μπορεί να είναι διαφορετική, αλλά να έχετε δεσμεύσεις. Και εγώ βλέπω ότι θέλετε να τα σπάσετε τα δεσμά και οι δυο σας και να σταματήσετε να ονειροπολείτε μόνο και να πάρετε την κατάσταση στα χέρια σας. Το κορίτσι είναι έτοιμο, πολύ έτοιμο με το υπότι Ξυφών. Το αγόρι ετοιμάζεται να τα διαλύσει όλα, να τα γκρεμίσει όλα και να τα χτίσει από την αρχή. Και εγώ σε ευχαριστώ που είδες ένα δικό μου βίντεο και σήμερα. Αν σου άρεσε κάνε ένα like, γράψε ένα σχόλιο, αν δεν έχεις κάνει εγγραφή και θέλεις κάνε εγγραφή, πάτα το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, σε ευχαριστώ θερμά γι' αυτό και αν θέλεις ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania Destiny για κάρτα και συμβουλή ημέρας, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Στο TikTok κάνουμε και κάνα 2 βιντεάκια ακόμα. Επίσης, αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρότατα για ψυχαγωγικούς λόγους. Έτσι λοιπόν, επειδή ζούμε, θα σου τελειώσω έτσι πως ξεκίνησα, σε μια εποχή που πολλά πράγματα θα αλλάξουν συνθέμελα, αλλά εμείς είπαμε μιλάμε για την αγάπη και για την αγάπη πολεμάμε εδώ. Προσπαθούμε να φέρουμε ισορροπίες και θα πρέπει να διαλέξουμε από ποια πλευρά θα είμαστε. Το φωνάζω συνέχεια, από το καλό ή από το κακό. Θα πρέπει όσοι είναι ανασφαλείς ή είναι αναποφάσεις, τι θα πρέπει να πάρουν αποφάσεις. Δεν γίνεται άλλο να είναι αμέτωχοι στις μάχες, θα τη δώσουν τη μάχη, είτε τους αρέσει είτε όχι. Και θα κριθούν από την ιστορία, από το σύμπαν, τον ίδιο τους τον εαυτό δηλαδή. Όσοι δηλαδή πολεμήσουν θα ευτυχήσουν και όσοι δεν θα πολεμήσουν θα μείνουν στη δυστυχία τους. Μεταφορικό είναι αυτό, αλλά και πραγματικό είναι αυτό όσο αφορά την αγάπη, αλλά και σε όλα τα θέματα που μας αφορούν παγκόσμια. Σε ευχαριστώ πολύ, να είσαι καλά.